Το θέατρο της Τετάρτης. Θα ακούσετε απόψε το δραματικό αριστούργημα του Φεδερίκο Γκαρθία Λόρκα, «Ο ματωμένος γάμος», σε μετάφραση Νίκου Γκάτσου και ραδιοφωνική προσαρμογή Ιακώβου Καμπανέλη. Μουσική σύνθεσης και εκτέλεσης Μάνου Χατζηδάκη. Ραδιοσκηνοθεσία Καρόλου Κούν. Θέλεις τίποτα? Το κολατσό σου, παιδί μου. Άσε, τρώω στα φύλλα. Δώσ' μου το μαχαίρι. Το μαχαίρι, το μαχαίρι. Καταραμένο να είναι κάθε τι που μπορεί να σκίσει το κορμί ενώ άντρα. Ενού λεβέντη με το λουλούδι στο στόμα του, που ξεκινάει για τις ελιές και τα μπέλια του και δεν μεταγυρίζει ποτέ. Πάψε. Όχι, δεν θα πάψω. Μπορεί κανείς να μου τους φέρει πίσω, τον αδερφό σου και τον πατέρα σου? Πες μου, μπορεί? Η φυλακή, λένε. Τι να την κάνω εγώ τη φυλακή? Εκεί μέσα τρώνε, φουμέρνουνε, παίζουνε τα μπουζούκια και γλεντάν. Όμως εμένα οι πεθαμένοι μου κοιμούνται χορταριασμένοι, αμίλητοι, μια χούφτα χώμα. Δύο άντρες που η ομορφιά τους ήτανε σαν το γεράνι της άνοιξης, και οι φωνιάδες μέσα από τα σίδερα της φυλακής τυράνε τα βουνά και χαίρονται. Μπας θες να πάω να τους σκοτώσω? Όχι, όχι, μιλάω έτσι γιατί... γιατί δεν θέλω να έχεις μαχαίρι πάνω σου. Γιατί δεν ήθελα να μου πας τον κάμπο. Άντε, μανούλα, να σε πάρω και σένα στα μπέλια. Ο πατέρας σου με έπαιρνε στα μπέλια, τι θερείς. Ήτανε δυνατή γενιά, γερό αίμα. Ο παππούλης σου σε κάθε σταυροδρόμι είχε σπαρμένο και από ένα παιδί. Έτσι τους θέλω να είναι. Ο άντρας, άντρας με καρδιά. Και το σιτάρι, σιτάρι. Κι εγώ, μάνα. Εσύ τι? Να τα ξαναλέμε τώρα. Για την ύφη. Καλά, ντε. Δε λέω όχι. Το κορίτσι είναι καλό. Μα σαν να ακούω το όνομά της είναι σαν να μου δίνουν μια πετριά κατά κούτελα. Κουταμάρες. Χειρότερα κι από κουταμάρες, το ξέρω. Μα είναι από τον πόνο που θα μου φύγεις γρήγορα. Κι άλλον από σένα δεν έχω. Πόσο καιρό την ξέρεις? 3 χρόνια. Ήτανε ξανά αρεβωνιασμένη, δεν ήτανε? Δεν βαριέσαι. Τα κορίτσια τυράνε να βρούνε ποιον θα πάρουν. Ναι, μα εγώ κανένα δεν τήραξα. Τήραξα τον πατέρα σου και άμα μου τον σκοτώσανε, τήραξα τον τοίχο κατάματα. Μάνα, η αραβωνιαστικιά μου είναι καλό κορίτσι. Μακάρι να την επάρεις με την ευχή μου. Έλα να σε φιλήσω, μάνα. Φύλαξε τα φιλιά σου για τη γυναίκα σου. Άμα θα γίνει δικιά σου. Πάω. Να σκάψεις και τα μπελάκι του μήλου. Θα ξεραθεί όπως τα άφησες. Καλά, το είπαμε. Η Παναγιά και ο Χριστός μαζί σου, γιέ μου. Καλή σου μέρα, γειτόνισσα. Καλώς την. Κόπιασε μέσα. Πώς τα πας? Δεν τα βλέπεις. Κάτσε. Κατέβηκα στο παζάρι και πέρασα να σε δω. Καλά έκαμες. Δεν μου λες? Τι? Την αρεβωνιαστικιά του γιού μου, την ξέρεις? Καλό κορίτσι. Τη μάνα της, την ήξερες? Όμορφη γυναίκα. Δεν τον αγάπαγε, λένε, τον άντρα. Εσύ πια όλα τα ξέρετε. Εσύ δεν με ρώτησες. Σωστά. Είχα ακουστά πως η αραβωνιαστικιά του γιού μου ήταν αραβωνιασμένη ξανά. Ναι, σαν ήταν 15 χρονών, ύστερα τα χαλάσανε. Εκείνος παντρεύτηκε με μια ξαδέλφη της εδώ και 2 χρόνια. Κανένας πια δεν θυμάται τον αραβώνα του. Εσύ πώς τον θυμάσαι? Εμένα με ρώτησες. Με ποιον ήταν αραβωνιασμένη, λες? Το Λεωνάρδο. Το Λεωνάρδο το Φελίξ? Ευλογημένη μου, τι φταίει ο Λεωνάρδο? Τον καιρό που είχατε εσείς τους καυγάδες σας, ήταν 8 χρονών παιδί. Αλήθεια? Μα σαν ακόμα λένε Φελίξ, το ίδιο είναι. Λέω Φελίξ και γιομίζει το στόμα μου λάσπη. Και θέλω να φτύσω. Πού! Να φτύσω για να μην κάνω φωνικό. Έλα τώρα, τι θα κερδίσεις έτσι? Τίποτα. Μα δεν μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Μην αντιστέκεσαι στη χαρά του παιδιού σου. Μην του λες τίποτα. Έχεις δίκιο. Δεν θα του είπω τίποτα. Και πότε λες να κάνετε τον αραβώνα? Την Κυριακή θα να της πάμε τα καλέσματα. Η ώρα η καλή. Ευχαριστώ. Πάω τώρα.
Γιατί όπου να είναι θα έρθουν οι άντρες από το θέρο. Ώρα καλή. Ώρα καλή. Φτάσαμε, μάνα. Να το σπίτι της νύφης. Αλλά αργά που μένουν τούτοι οι ανθρώποι. Η γη τους όμως είναι καλή. Ναι, αλλά μέσα στην ερημιά. 4 ώρες περπατάγαμε και δεν είδαμε σπίτι, δεν είδαμε κλαρί. Είναι ξερός ο τόπος. Ο πατέρας σου θα είχε φυτέψει του κόσμου τα δέντρα εδώ. Και νερό. Φάσκαβε να βρει. Κοπιάστε, κοπιάστε. Ποια είναι δάφτη. Η δούλα τους. Καλώς ήρθατε, κοπιάστε μέσα. Καλώς σας βρήκαμε. Καθίστε, όπου κι αν είναι έρχονται. Ευχαριστούμε. Πήρες το ρολόι. Ναι. Καλώς ήρθατε. Κάματε πολύ να έρθείτε. 4 ώρες. Πήρατε το μακρύ δρόμο. Γέρασα πια. Δεν μπορώ να ανεβαίνω τα καταράχια της ακροποταμιάς. Την πιάνει η καρδιά της. Το Σπάρτο φέτος ήταν καλό. Αλήθεια, πολύ καλό. Στο καιρό μου ούτε Σπάρτο δεν φύτρωνε σε τούτη τη γης. Τη γύρισά μου κάτω. Τη δούλεψα σκληρά, την τουράγνησα ως να μας δώσει κανένα καρπό. Τώρα δίνει και παραδίνει, μην κλαίγεσαι. Εγώ δεν ήρθα να σου γυρέψω τίποτα. Εσύ βαστιέσαι καλύτερα από μένα. Τα μπέλια είναι μάλαμα σωστό. Κάθε κλίμα και φλουρί. Εκείνο που με πικραίνει, καταλαβαίνεις, είναι που τα κτήματά μας δεν συνορεύουνε. Να μπορούσαμε, λέω εγώ, να ζέψουμε καμιά δεκαριά ζευγάρια βουβάλια, να τα σέρναμε τα μπέλια σου ως εδώ, να τα βάναμε στην πλαγιά. Μια χαρά θα ήταν. Γιατί το λες? Γιατί ό,τι έχω εγώ είναι της θυγατέρας μου και ό,τι έχεις εσύ είναι του γιού σου. Να, γι' αυτό, για να τα καμαρώνουμε όλα μαζί. Δεν ξέρεις τι όμορφα θα ήταν. Και έτσι τα λιγόστευε και η δουλειά. Σαν πεθάνω, γέ μου, τα πουλάς και αγοράζεις άλλα εδώ πέρα. Αφέντη μου, θα ξέρεις γιατί ήρθα εδώ, ε? Πώς δεν ξέρω. Λοιπόν, τι λες? Καλό μου φαίνεται, μιας και τα κανονίσανε οι δυο τους. Ο γιος μου βαστιέται καλά. Το ίδιο και η θυγατέρα μου. Ο γιος μου είναι λεβέντης. Άλλη γυναίκα δεν γνώρισε. Η τιμιότη του λάμπει σαν κάτω σπροπανή απλωμένο στον ήλιο. Αμοι εγώ τι να πω για τη δικιά μου. Σηκώνεται να ζυμώσει στις 3 πριν έβγει τ' άστρη. Λιγόλογη, γλυκιά σαν στη μόνη. Όλα τα πλουμίδια τα ξέρει. Κι άμα θέλει, τριχιά μπορεί να κόψει με τα δόντια της. Ο Θεός να τους ευλογάει. Η Παναγιά και ο Χριστός μες στο σπίτι τους. Πότε λες για το γάμο? Την άλλη Πέφτη. Η θυγατέρα μου εκείνη την ημέρα θα είναι 22 χρονών. 22 χρονών. Τόσο θα ήτανε και ο μεγάλος μου ο γιος αν ζούσε. Και θα ζούσε γερό και ζωντανό παλικάρι που ήτανε, αν οι ανθρώποι δεν είχαν βρει τα μαχαίρια. Μην τα θυμάσαι τώρα πια. Πώς να τα λησμονήσω? Την Πέφτη λοιπόν, ε? Την Πέφτη. Τότε να πω της νύφης να έρθει. Ας έρθει μέσα η κόρη μου. Θα χαρώ πολύ να σ' αρέσει. Να τι. Έλα κοντά μου, κόρη μου. Είσαι ευχαριστημένη? Ναι, κύρα. Μη στέκεσαι έτσι σαν ξένη. Σε λίγο θα την ελες μάνα σου. Μίλα που σε ρωτάει. Είμαι ευχαριστημένη. Όταν είπα ναι, αυτό ήθελα να πω. Σωστά. Για να σε ειδώ. Ολόφτιστη μακαρίτησα η γυναίκα μου. Ίδια. Τι όμορφα μάτια. Ξέρεις τι είναι ο γάμος, παιδί μου? Το ξέρω. Ο άντρας σου, τα παιδιά σου και ένα στίχος δυο μπόγια ψηλός ανάμεσα σε σένα και στον άλλο κόσμο. Το χρέος μου θα το κάνω. Να, εδώ πέρα σου έχω φερμένο κάτι της. Ευχαριστώ. Και τώρα να πηγαίνουμε, γιατί έχουμε 4 ώρες δρόμο. Αχιά, θα έρθω. Τι ώρα? Κατά τις 5. Σε καρτερώ. Σα φεύγω από κοντά σου, έχω μια στενοχώρια σαν να μου σφίγγουνε το λαιμό με θηλιά. Άμα θα παντρευτούμε θα σου περάσει. Αυτό λέω κι εγώ. Πάμε. Ο ήλιος δεν καρτερεί. Λοιπόν, όπως είπαμε. Όπως είπαμε. Καλό βράδυ, κόρη μου.
Εγώ θα σας πάω παραπέρα. Φύγανε. Ναι. Θα σκάσω αν δεν ειδώ τα ριγάλα. Άστα. Δεν μου τα δείχνεις. Άσε με. Για το Θεό, τι έχεις? Σαν να μετάνιωσες φαίνεσαι. Μπάσε καλό σου. Παιδάκι μου, καρδούλα μου, τι έχει? Πάψε. Ας κουβεντιάσουμε τίποτα άλλο. Άκουσες τη νύχτα ένα άλογο? Τι ώρα? Κατά τις 3. Θα ξέκοψα από το λιβάδι. Όχι, είχε καβαλάρι. Που το ξέρεις εσύ? Τον είδα. Στάθηκε κάτω το παρεθύρι σου. Παράξενο πράγμα μου φάνηκε. Μην ήταν αραβωνιαστικό μου. Πολλές φορές έτυχε να περάσει τέτοια ώρα. Δεν ήταν, όχι. Τον είδες εσύ? Ναι. Και ποιος ήταν? Ο Λεωνάρντο. Σέφτρε! Τι ήθελε εκείνος εδώ? Για σένα ήρθε. Πάψε! Καταραμένη είναι η γλώσσα σου. Τρέχα, τρέχα. Σκύψε να δεις. Τον είδες? Τον είδα. Μας το μεγάλο. Να είναι το νερό το μαύρο μες στα πράσινα χορτάρια. Να είναι στο μικρό γιοφύρι που ψηλό τραγούδι πιάνει. Αχ καρδούλα μου, ποιος ξέρει τι να λέει το ποταμάκι που στριφογυρνάει σαν φίδι στο λιβάδι το χλωρό. Νάνι το γαρούφαλό μου που δεν ήθελε να πιει τ' άλογο μας το μεγάλο. Νάνι τη τριανταφυλιά μου που τη γης δακρυοποτίζει τ' άλογο μας το καλό. Τι έχει πόδια λαβωμένα, τραχυλιά κρουσταλιασμένη. Τι έχει ένα σημαίνιο λάζο καρφωμένο μέσα στα μάτια. Νάνι το μικρό μου νάνι, κάτω στο θολό ποτάμι κατεβήκανε κι οι δυο. Κι άφρισε το μαύρο αίμα σαν φουρτουνιασμένο ρέμα. Νάνι το γαρούφαλό μου που δεν ήθελε να πιει τ' άλογο μας το μεγάλο. Νάνι την τριανταφυλιά μου που τη γης δακρυοποτίζει τ' άλογο μας το καλό. Τι ήτανε ταχνό του Αχίλη με χρυσόμυγες γιωμάτου και δεν μπόρεσε να ανέβει στο χορταριασμένο νόχτο. Μόνο μια φορά σαν είδε τα αντριωμένα τα βουνά εχλιμήντρησε και χάθη στα νερά τα σκοτεινά. Αχ που πήγες άλογο μου που δεν ήθελες να πιείς. Μαράζει μες στο χιόνι άλογο της χαραυγής. Μην έρχεσαι, σταμάτα. Το παραθύρι κλείστο με φιλοσιές ονείρου, μόνηρα φιλοσιάς. Κοιμάται το παιδάκι μου. Σωπαίνει το μωρό μου. Άλογο το παιδάκι μου έχει προσκεφαλάκι. Έχει κούνια σιδερένια. Πάπλωμα μεταξωτό. Νάνι το μικρό μου νάνι. Αχ, πού πήγες αλογό μου που δεν ήθελες νερό? Μην έρχεσαι, μην μπαίνεις σε καρτερή φοράδα στα σκοτεινά λαγκάδια και στα ψηλά βουνά. Κοιμάται τ' αγγελάκι μου. Σωπαίνει το μικρό μου νάνι το γαρούφαλό μου που δεν ήθελε νερό τ' άλογο μας το μεγάλο. Νάνι την τριανταφυλιά μου
βήματα. Ο άντρας σου θα είναι. Σύρε να τον δεχτείς. Λεωνάρδο. Καλό βράδυ. Πού είναι το παιδί? Κοιμήθηκε. Χθες δεν ήτανε καλά. Όλη τη νύχτα έκλαιγε. Σήμερα είναι δροσερό σαν την τάλια. Εσύ τι έκανες, πήγες στον πεταλωτή? Από εκεί έρχομαι. Θα το πιστέψεις. Είναι 2 μήνες τώρα που όλο καινούργια πέταλα βάνω στάλογο και όλο ένα τα χάνει. Τα τρώνε οι πέτρες, ως φαίνεται. Δεν το αφήνεις κι εσύ να ξαποστάσει. Χτες οι γειτόνισσες μου είπαν ότι σε είδαν στα περίοδα των λιβαδιών στον Τερβαίνη. Ποιος το είπε? Οι γρίες που μαζώνουν την Κάπαρη. Εγώ άμα τ' άκουσα, τ' άχασα. Εσύ ήσουν? Άμπα, τι γύρευας εκείνη την ερημιά? Είπα κι εγώ. Αλλά τ' άλογο πήγε να σκάσει, ήταν μουσκεμα στον ίδρωτα. Το είδε εσύ? Εγώ όχι, η μάνα μου το είδε. Μέσα είναι με το παιδί? Ναι. Θέλεις να σου φτιάξω μια λεμονάδα? Φτιάξε. Δεν έβαλες μπουκιά στο στόμα σου σήμερα? Ναι, βλάφτη. Πού ήσουν όλη μέρα? Είχα συνάντηση με τον έμπορα που θα αγοράσει το γέννημα. Κυρία Κάτικα. Ναι. Πάρε τη λεμονάδα. Το ξέρεις ότι τις ξαδέρφεις μου τις πήγανε καλέσματα σήμερα? Τ' άκουσα. Ο γάμος θα γεννήσει σε ένα μήνα. Θα μας καλέσουν και εμάς, πιστεύω. Δεν ξέρω. Λες να μην μας καλέσουν, Λεωνάρδο? Παράτα με. Μα τι έχεις, Λεωνάρδο? Τι σαράκι σε τρώει? Γιατί με αφήνεις έτσι και δεν μου λες τίποτα? Άσε με. Όχι, θέλω να μου το πεις μια και καλή. Άσε με κάτω. Πού πας, αντρούλη μου? Σκάζεις. Λεωνάρδο. Το παιδί. Ακούς, νυφούλα μου? Ακούω. Έρχονται οι καλεσμένοι. Παντρεύεσαι. Ποιος τη χάρη σου, λέω εγώ, που θα έχεις άντρα να σφίγγεις την αγκαλιά σου. Να τον γιομίζεις αγάπες και φιλιά. Σόπα. Και το μορφότερο είναι, άμα ξυπνάς και τον καταλαβαίνεις κοντά σου, να σου χαϊδεύει τον ώμο με την ανάσα του σαν τη φτερούγα τα ειδονιού. Δεν πάθεις? Μα κόρη μου, τι θα ρεις πως είναι ο γάμος, τα κουφέτα και τα λουλούδια? Όχι δά, είναι το κάτασπρο το κρεβάτι με τον άντρα και τη γυναίκα στη μέση, τίποτα άλλο. Τέτοια πράγματα δεν τα λένε. Σωστά, μα ξεχνιέται η γλύκα τους. Μπορεί και πίκρα καμιά φορά. Να. Τα λουλούδια θα τα φέρω μπροστά. Να εδώ, να είδεις τι όμορφη που θα είσαι. Σαν ανθισμένη πορτοκαλιά θα φαντάζεις με το Στεφάνι. Φέρ το εδώ. Πάρ' το. Και το κοιτάς έτσι. Θεέ μου, το πέταξες. Τι έπαθες? Άσε με. Αχ, την κακιά ώρα πας γυρεύοντας που πετάς έτσι το Στεφάνι σου. Σήκω στα μάτια σου. Τι έχεις? Αν εμετάνιωσες και δεν θέλεις να παντρευτείς, πες το καθαρά. Είναι καιρός ακόμα να δώσεις πίσω το λόγο σου. Δεν είναι τίποτα. Ένας κακός αέρας μέσα στα σύννεφα. Πού θα περάσει? Εσύ τον αγαπάς τον αραβωνιαστικό σου, δεν τον αγαπάς? Τον αγαπώ, ναι. Μόνο με που τέτοια απόφαση δεν την παίρνει κανείς εύκολα. Έλα, μπράβο τώρα, να σου φορέσω το Στεφάνι. Είναι γρήγορο, όπου και να είναι θα έρθουν. Άνοιξε. Η δική μας ήταν. Πήγαινε μέσα εσύ. Εσύ είσαι, Λεωνάρδο, ε? Πρώτος, πρώτος. Καλεσμένος δεν είμαι? Ναι. Γι' αυτό ήρθα. Η γυναίκα σου? Έρχεται με τα πόδια, εγώ είχα τ' άλογο. Θα το σκάσεις το ζώο με τις πιλάλες. Άμα σκάσει, έσκασε. Η νύφη που είναι? Τώρα πάω να την εντύσω. Κάτσε. Έρε την νύφη, χαρά που θα την έχει. Σήκω νύφη ζηλεμένη, κι ήρθε η μέρα η τιμημένη. Το συμπεθεριό έρχεται. Αλήθεια, τι έκανε ο γαμπρός? Της έφερε εκείνα τα πορτοκαλάνθια που θα βάλει στον κόρφο της ή ακόμα? Τα έφερε. Μα τι σε νοιάζει εσένα? Τι κρύβεις το μυαλό σου για μένα? Πήγαινε μέσα εσύ. Τι θες να κρύψω? Ξέχασες τι ήμουνα κάποτε για σένα. Σκάψε τη θύμησή σου να το βρεις. Τι θέλεις που ήρθες? Ήρθα να δω το γάμο σου. Ήμουνα κι εγώ στο δικό σου. Σαν πως εσύ δεν τον έφτιαξες με τα δυο σου χέρια. Εμένα που με βλέπεις τώρα να με σκοτώσουνε πεντάρα δεν δίνω. Μα να με φτύσει κανένας δεν μπορεί. Και ο παράς που τόσο θαμπώνει με τη γυαλάδα του είναι χειρότερος και από φτύμα καμιά φορά. Ψεύτη! Ας μη μιλήσω καλύτερα. Μην ξεσπάσει ο θυμός μου και ακούσουν τις φωνές μου τα βουνά ένα γύρο. Εγώ θα σκούξω δυνατότερα από σένα. Τρελαθήκατε εσείς οι δυο. Τι ανακατεύετε τα περασμένα? Έχει δίκιο. Ούτε να σου μιλάω δεν θα έπρεπε. Αλλά μ' ανάβει το αίμα σαν ακούω να ρωτάς αν μου φέραν τα πορτοκαλάνθια. Να πας έξω στην πόρτα να καθαράσεις τη γυναίκα σου. Έτσι λοιπόν. Ούτε κουβέντα πια δεν έχουμε εμείς οι δυο να πούμε, ε. Μα άκου, σαν παντρεύτηκα κι ύστερα, πέρασα μέρες και νύχτες μην έχοντας άλλη συλλογή από τούτη. Πιανού ήταν το φταίξιμο? Όσα δεν ξέρουν ένας καβαλάρης με τα λόγω του. Χαρά στην παλικαριά να ξεπλανέψει ένα κορίτσι που ζει μονάχο του στην ερημιά. Μα έχω κι εγώ περηφάνεια, γι' αυτό παντρεύομαι.
και θα κλειστώ στο σπίτι μου με τον άντρα μου που θα τον αγαπώ περισσότερο από όλα. Τι να την κάνεις την περηφάνεια. Μη σηκώνεις. Να μη μιλάς και να καίγεσαι. Μεγαλύτερη κόλαση δεν υπάρχει. Και τι κέρδισα εγώ με την περηφάνεια μου που σ' απαράτησα να γρυπνάς νύχτες και νύχτες ολάκερες χωρίς να σε βλέπω. Τίποτα. Κέρδισα μόνο τη φωτιά που φούντωσε μεγαλύτερη μέσα μου. Εσύ θα ρεις πως ο καιρός μπορεί να γιάνει και τα ντουβάρια να κρύψουν πίσω τους τον καημό. Μα είναι ψέματα, ψέματα. Σα φτάσει το μαχαίρι στο κόκαλο, κανείς δεν μπορεί να το βγάλει. Δεν μπορώ να σ' ακούω. Δεν μπορώ να ακούω τη φωνή σου. Είναι σαν να μου δίνεις να πιω ένα ποτήρι γλυκό ρακί. Σαν να μου στρώνεις να κοιμηθώ σε ένα κρεβάτι με τριαντάφυλλα. Η φωνή σου με σέρνει και εγώ το ξέρω πως πνίγομαι. Μα δεν μπορώ πια να φύγω. Σακίσου και να μην ξαναπατήσεις εδώ. Στερνή φορά της μιλάω, μη σκιάζεσαι. Ξέρω πως είμαι τρελή. Πως είναι σάπια η καρδιά μου για να μπορώ ακόμα να κάθομαι εδώ να σ' ακούω. Να βλέπω να σαλεύεις τα χέρια σου. Έπρεπε να στα πω, να λαφρώσω. Εγώ παντρεύτηκα. Παντρέψου τώρα κι εσύ. Σύγχρονη πλήση λεμένη κι τη μέρα η τιμημένη. Σύγχρονη πλήση λεμένη κι τη μέρα η τιμημένη. Πιάστε το χωρόνι, το νιστάνι σε αντικό παγόνι. Σύγχρονη πλήση λεμένη. Φέρνει τα χρυσά απ' τις μέντες να στολίσουμε το σπίτι. Φέρνε βασκάλιες και βάλιες να ψυπνήσουμε την νύφη. Κάλεσανε στα μαλλιά σου στα χρυσού που χαμίζανε. Βάλε για σε εμείς τον κόρπο κι ας σημαίνει ο μασουμάκι. Βασκοπούλα, βασκοπούλα, τι να λες με το φεγγάρι στη ραπούλα. Έλεγε κάθε σε λεμένη, κρύπτη σκούπια σου την πράσινη στα μέλη. Πολύ κλείζει λεμένη να σου πω τα συγχαρήκια. Έχει το γαμπρό στον κάπο χόρτο με τα τακανίσια. Πολύ κλείζει λεμένη. Στο πιστό στεφάνι, στο πορτό και πάνι πάνι. Και έχει το γαμπρό να ρίξει κι αν την καλά το τραβήξει. Παλιόκλημα στη ράνη δεν μπορεί να κλείσει μάτι. Κι ο γαμπρός από τα μπαίνει γάλα που βαράει και μπαίνει. Μια πόρια πένα και πίσω να γίνει μια ρόδια στην μέση. Κάθε μήλο και διαμάτι, κάθε μελόνια κι αγάπη. Συγχρονή πλήζει λεμένη. Πάντα εσύ μηνά σε πίτα στο νηστή. Να χατέπει από τον λόγο κάθε δάνεισα σωστή. Σαν αφέντης καπετάνιος έρχεται κι ο κυργαμπρός. Έρχεται με τα λόγω του να σου μας λάβω. Τι μοίρα διαβάνει τα μαλλιά σου? Τίποτα. Νάτος και ο γαμπρός. Είσαι ευχαριστημένη, συμπεθέρα? Είμαι. Μα τούτος εκεί δεν είναι ο Λεωνάρντο ο Φελίξ με τη γυναίκα του? Και τούτη εδώ? Συγγενείδες μας είναι. Δώσε συγχώριο σήμερα. Κάνω καρδιά, μα δεν σχωράω. Μια χαρά σου πάει το στεφάνι. Πάμε γρήγορα στην εκκλησία. Βιάζεσαι? Ναι. Θέλω το γλιγορότερο να γίνω γυναίκα σου. Να μείνω μοναχή μου κοντά σου. Και άλλη φωνή από τη δική σου να μην ακούω. Κι εγώ το ίδιο θέλω. Θέλω να με αγκαλιάζεις τόσο σφιχτά που και η συγχωρεμένη μάνα μου να ερχόταν να μην μπορούσε να με πάρει από σένα. Είναι γερά τα μπράτσα μου. 40 ολάκερα χρόνια θα σ' αγκαλιάζουν. Μια ζωή. Κάντε γρήγορα! Ανεβάτε στάλογα και στα κάρα! Πάμετε για την εκκλησιά! Βγήκε ο ήλιος! Τα μάτια σας τέσσερα! Μην πέσουμε σε κακιά ώρα! Τώρα νυφούλα μου χρυσή, βγαίνεις απ' το σπίτι σου, να θυμηθείς πως βγαίνεις απ' τον αμιέλιο. Φρεσκολουσμένο το κορμί, καινούριο το φουστάνι σου, βγαίνεις από το σπίτι σου, στην εκκλησιά να πας. Βγαίνεις
από το σπίτι σου στην εκκλησιά να πάω. Λεωνάρδο. Τι είναι? Γιατί απομείναμε εδώ? Πάμε κι εμείς. Πού? Στην εκκλησιά. Μα δεν θα πάρεις τάλογο. Θα έρθεις μαζί μου. Με το κάρο. Αν πώς αλλιώς. Εγώ δεν πάω με κάρο. Ούτε κι εγώ πάω σε γάμο χωρίς τον άντρα μου. Φωστό πια. Κι εγώ το ίδιο. Τι με τυράς έτσι? Σαν να έχεις από έναν κάθι στο κάθε μάτι σου. Πάμε. Δεν ξέρω καθόλου τι τρέχει. Τα συλλογέμαι και ούτε θέλω να τα συλλογιστώ. Ένα μονάχα ξέρω. Εγώ πάει ξόφλησα πια. Μα έχω παιδί και καρτέρω κι άλλο. Γι' αυτό κάνω καρδιά και δεν λέω τίποτα. Έχω την ίδια τύχη με τη μάνα μου. Αλλά από το χάμα μοναχή μου δεν το κουνάω. Να θυμηθείς πως βγαίνεις σαν τον Αυγερινό. Έτσι βγήκα κι εγώ από το σπίτι μου κάποτε. Όλος ο κάμπος με κρατούσε στα χείλια του. Πάμε. Μαζί μου όμως. Καλά. Κουνήσου λοιπόν. Δόξα σοι ο Θεός. Καλώς τα συμπεθέρια. Κάτσε αφέντη μου, κάτσε κυρά μου. Ευχαριστώ. Δεν γύρισε άλλος από την εκκλησιά? Ο Λεωνάρντο με τη γυναίκα του πήραν το δρόμο σαν δαιμονισμένη. Η γυναίκα του ήταν μισοπεθαμένη από την τρομάρα της. Σαν αρχότανε με άλογο τρέχανε. Τούτο το Λεβέντη σάμπος τον τρώει το αίμα του. Δεν φαίνεται να έχει καλό μυαλό. Τι μυαλό θέλεις να έχει ένας Φελίξ? Όπως όλο το σόι του. Μα χειροβγάλτες που σου χαμογελάνε και δεν ξέρεις τι σκέφτεται. Μην τα θυμάσαι πάλι συμπεθέρα. Πώς να μην τα θυμηθώ που και τα ριζοφλέβια μου είναι φαρμακωμένα. Δεν είναι μέρα σήμερα να συλλογέσαι τέτοια πράγματα. Σήμερα δά είναι ένας λόγος παραπάνω συμπέθερε. Γιατί από σήμερα θα κλειστώ μοναχιά μου στο σπίτι μου. Ώσπου να έρθει και η συντροφιά. Αυτό είναι το όνειρό μου και εμένα. Τα γονάκια μου. Πιστεύω να μας κάνουνε πολλά. Ετούτη γη στέλνει χέρια, όχι όμως πληρωμένα. Εδώ πρέπει να ανοίξεις πόλεμο με τις αγριάδες και με τα αγκάθια. Γι' αυτό χρειάζονται τα παιδιά, συμπεθέρα. Ας είναι και κάνα κορίτσι. Οι σερνικοί είναι του αγέρα, έχουν το νου του στάρματα. Τα κορίτσα δεν βγαίνουν ποτέ στο σοκάκι. Από όλα θα κάνουν. Ο γιος μου θα την καρπίσει καλά τη διχατέρα σου. Και να μπόργε λέει συμπεθέρα να γινότανε σε μια μέρα. Έτσι να πεταγότανε μόνο μιας, δύο, τρία παλικαράκια. Δεν είναι έτσι. Αργεί πολύ. Γι' αυτό σου καίγεται η καρδιά σαν είδεις το αίμα των παιδιών σου χυμένο χάμου στο χώμα. Μια βρύση που στερεύει στο λεφτό. Κι ας μας εστίχει σε εμάς χρόνια και χρόνια. Εγώ σαν πήγα να ειδώ το γιο μου, τον βρήκα ξαπλωμένο κατάστρατα. Μου σκέψα τα χέρια μου μες στο αίμα του και τα άγλυφα με τη γλώσσα μου. Γιατί ήταν και δικό μου αίμα. Τέτοια γης που την ερούφηξε τέτοιο αίμα, σε δισκοπότηρο θα την έβανα από το πάζια και κρούστελα. Κάνε κουράγιο. Η θυγατέρα μου είναι γερή και ο γιος σου δυνατό παλικάρι. Έτσι λέω κι εγώ. Έρχονται η νύφη και ο γαμπρός. Καλώς την νύφη μου. Καλώς το γαμπρό μου. Σε κανένα γάμο δεν είδα τόσο κόσμο όσο στο δικό μας. Όλοι οι συγγενείδες μας ήρθανε. Ήρθατε και τα ξαδέρφια μου που ούτε τα ήξερα. Οι θαλασσομερίτες. Να τους ειδείς πως σκιαζότανε τα άλογα. Τι συλλογέσαι, κόρη μου? Τίποτα. Πολύ βαραίνουν οι ευχές, ε! Σαν μολύβι. Τήρα τους γλέντι που στήσανε. Άλλο πράγμα τούτη χωρί της θάλασσας. Έλα να πάμε κοντά στους καλεσμένους, συμπεθέρα. Πάμε. Σ' αρέσει το στεφάνι που σ' αγόρασα? Ναι. Είναι ολοκαίρινο, ποτέ δεν χαλάει. Δεν ξέρεις πόσο θα ήθελα να ήταν όλο το φουστάνι σου γιωμάτιο τέτοια λεμονάνθια. Καλό είναι και έτσι. Να ζήσετε. Ευχαριστούμε. Γυρεύεις τίποτα? Ναι, τον άντρα μου. Δεν τον είδα. Α, συγχωράτε με. Ο Λεωνάρδο είναι ο άντρας της? Ναι.
Τι μας νοιάζει, πάμε να δούμε το χώρο. Όχι, καλύτερα να ξαπλωθώ λιγάκι. Να σου κρατήσω, συντροφιά. Τι λες, να αφήσουμε έτσι τον κόσμο, τι θα πούν. Άσε με να ξεκουραστώ λίγη ώρα και έρχεσαι. Όπως θέλεις. Μα να μείνεις έτσι όλη τη νύχτα. Τη νύχτα θα είμαι καλύτερα. Αυτό λέω κι εγώ. Πήγαινε. Μάνα. Γεια μου. Πες μου, είσαι ευχαριστημένος. Ναι. Και η γυναίκα σου. Κουράστηκε λίγο. Άσκημη μέρα για τις νυφάδες. Άσκημη μέρα. Ομορφύτερη δεν μπορεί να γίνει ποτέ. Για μένα στάθηκε σαν κληρονομιά. Τέτοια μέρα οργώνουνε τη γης. Φυτεύουνε τα καινούργια κλαριά. Θα φύγεις απόψε. Ναι. Κι άκου. Με τη γυναίκα σου να είσαι τρυφερός. Κι αν καμιά μέρα σου επιλόγω να πρεπω ή τη δεις τιμωμένη, μην της πεις τίποτα. Μόνο χάιδεψέ την, έτσι που να πονέσει λιγάκι. Σφίχτην στην αγκαλιά σου. Δώσ' της μια δυνατή δαγκωματιά και επιταφύλισέ την γλυκά. Για να μη σε συχαίνεται. Αλλά να νιώθει πως εσύ είσαι ο δυνατός. Ο σερνικός, ο άντρας, εκείνος που διατάζει. Έτσι με έμαθε μένα ο πατέρας σου. Και μια που δεν τον έχεις πια να στα πει ο ίδιος, στα λέω εγώ. Ό,τι κι αν μου πες το έκανα. Γε μου, πού την άφησες την κόρη μου? Μέσα είναι, εξάπλωσε λιγάκι. Μα από εκεί έρχομαι και δεν την είδα. Πάω να κοιτάξω άλλη μια βολά. Να έρθουν οι νύφοι και ο γαμπρός για να χορέψουν. Γαμπρέ, εσύ θα σύρεις το χορό. Εγώ? Εσύ, μάνα, δεν χορεύεις? Πέρασε για μένα ο καιρός. Παράξενο, πού πήγε η κόρη μου? Δεν είναι μέσα. Μπορεί πάλι να ανέβηκε στον μπαλκόνι. Πάω να δω. Μήτε στο μπαλκόνι δεν είναι. Δεν είναι. Πού να πήγε τάχα, στο μαγειριό? Πάω να ψάξω εγώ ο ίδιος. Πού είναι η νυφούλα? Δεν ξέρουμε. Μήτε μαζί σου είναι στο μαγειριό? Όχι. Μα δεν είναι εδώ στο χορό. Εσύ, μην είδες την κόρη μου? Όχι, δεν είναι στο χορό. Είναι πολλοί κόσμος, γιατί τυράτε καλά. Δεν είναι. Πού είναι λοιπόν? Τίποτα, πουθενά δεν φαίνεται. Λες και έγινε άφαντη. Είχε πει αυτό συμπέθερε που είναι διχατέρα σου. Φύγανε, φύγανε, ολονάδε την ύφη. Μετάλογο, αγκαλιασμένη σαν ξωτικό. Ψέματα, όχι διχατέρα μου, όχι. Η διχατέρα σου, ναι. Κακιάς μάνας γέννημα και εκείνη και εκείνος. Μα τώρα είναι γυναίκα του γιού μου. Κοντάντους, ποιος έχει ένα άλογο να μου δώκει? Ποιος έχει ένα άλογο να δώκει του γιού μου? Ποιος έχει ένα άλογο γρήγορα? Ό,τι έχω του δίνω. Τα μάτια μου, τη γλώσσα μου. Κοντά τους, πίσω τους. Όχι, γιά μου, μην πας. Είναι φωνιάδες, ξέρουν καλά το μαχαίρι. Μα πάλι όχι, πήγαινε γρήγορα, μη κάνεις καιρό. Έρχομαι κι εγώ πίσω σου. Δεν θα είναι εκείνη, θα πέσει στο πηγάδι. Στα πηγάδια πέφτουν οι καθαρές, οι τίμιες, όχι εκείνη. Μα τώρα είναι γυναίκα του γιού μου. Στα δυο, χωριστείτε στα δυο. Το σόι μου και το σόι σου. Τινάχτε το κουνιαυτό τα παπούτσια σας. Πάμε να βοηθήσουμε το γιο μου. Πιάστε τα μονοπάτια ένα γύρο. Ήρθε ο καιρός να ξαναγηθεί αίμα. Κοντά τους, πίσω τους. Ποιος μελετάει το όνομά μου? Ποιος μίλησε για το φεγγάρι? Είμαι ένας κύκνος στρογγυλός μες στο ποτάμι. Είμαι ένα μάτι στα ψηλά καμπαναριά. Και μες στις φιλοσιές φαντάζω ψεύτικο φως της χαραυγής. Κανείς δεν μου γλιτώνει εμένα. Ποιος κρύβεται? Ποιανού το κλάμα γρικέται μέσα στο χέρσο κάμπο? Ένα μαχαίρι έχω κρεμάσει μες στον ανταριασμένο αέρα, που λαχταράει μολύβι τώρα πόνος να γίνει μες στο αίμα. Αφήστε με να μπω αγώνος στους τοίχους και στα παραθύρια. Μια στέγη ανοίχτε, μια καρδιά να μπω να ζεσταθώ λιγάκι. Μα τούτη νύχτα θα βαφτούν τα μάγουλά μου κόκκινο αίμα και τα άγρια βούρλα θα ζαρώσουν κάτω από τα πέλματα του αγέρα. Ίσιο δε θα βρουν και φιλοσιά για να γλιτώσουν από μένα. Θέλω μονάχα μια καρδιά να μπω να ζεσταθώ λιγάκι. Δώστε μου, δώστε μια καρδιά ζεστή, το αίμα της να βάψει τα κρύα βουνά στα στήθια και τα άγρια βούρλα να ζαρώσουν κάτω από τα πέλματα του αγέρα. Ποιος κρύβεται? Να βγει έξω, είπα. Κανείς δεν μου γλιτώνει εμένα.
Θέλω να τα στράψω τ' άλογο με διαμαντένιο πυρετό. Ποιος κρύβεται? Ο θάνατος. Δε σε περίμενα. Και τι λες, να πεθάνουν? Από εδώ πιο μακριά δε θα πάνε. Το ποτάμι βουίζει με τα φύλλα μαζί, κι η βουή θα σκεπάσει το βαρύ σκουξιμό τους. Εδώ να θα γεννεί και σε λίγο, εδώ να θα πεθάνω. Αχ, απόστασα πια. Ας καρφώσουν τις κάσες. Στο κρεβάτι μπροστά το νηφιάτικο καρτερούν τα σεντόνια τα κάτασπρα, τα βαριά τα κορμιά με το λαιμό το γκωμένο. Ούτε ένα πουλί να ξυπνήσει και η άβρα να μαζέψει στον κόρφο της τις φωνές που θα βγάνουν και να φύγει με αυτές για τις μαύρες κορφές ή στη λάσπη βαθιά την πηχτή να τις θάψει. Αχ, αυτό το φεγγάρι, αυτό το φεγγάρι. Ποιος μου κραίνει? Ο θάνατος. Όπου κι αν είναι φτάνουνε, άλλοι από την πλαγιά και άλλοι από το ποτάμι. Πάω να φωτίσω τις πέτρες. Θέλεις τίποτα? Να φωτίσεις καλά το γελάκο και να μεριάσεις τα κουμπιά. Κένια σου, τα μαχαίρια θα τον ευρούνε το δρόμο του. Αυτοί σιγώνουν. Από εδώ. Δεν θα τους βρεις. Δεν θα τους βρω, λέει. Θα πήγαν από την άλλη μεριά. Όχι, άκουσα τα λογό τους από εδώ. Θα είχαν ξένο άλλο. Άκουσε, όλο τον κόσμο δεν υπάρχει παρά ένα άλογο. Και είναι τούτο που κυνηγάμε, κατάλαβες? Ναι. Τότε ακολούθαμε. Να φύγω, να φύγω. Πάψε. Τώρα θα φύγω μόνη μου. Λεωνάρδο πήγαινε, θέλω να γυρίσεις. Πάψε, σου λένε. Αχ, τι κακό, τη φωτιά, το κεφάλι μου ανάβει. Τη σπασμένα γυαλιά μου τρυπάνε τη γλώσσα. Είναι αργά τώρα πια, σώπα. Γιατί μας κυνηγάνε, το βλέπεις. Κι αλλιώς δεν γίνεται. Άιντε πάμε. Μα με το ζόρι θέλεις να έρθω. Ποιο ζόρι? Ποιος κατέβηκε πρώτος στη σκάλα? Εγώ είναι αλήθεια. Ποια χέρια μου φόρεσαν τα σπιρούνια? Τούτα τα χέρια που είναι δικά σου. Μα σαν σε βλέπω θέλω με τούτα όλες τις φλέβες σου, τις γαλάζικες και το μουρμουρισμά τους να λιώσω. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, αλλά φύγε. Γιατί αν μπορούσα να σε σκοτώσω, θα σε σαβάνωνα σε μια κάσα και θα κεντούσα το σαβανό σου με μανουσάκια και με βιολέτες. Αχ, τι κακό, τι φωτιά, το κεφάλι μου ανάβει. Τη σπασμένα γυαλιά μου τρυπάνε τη γλώσσα, γιατί έχτισα να σε λησμονήσω πέτρινο τείχο μπροστά στο σπίτι μου να με χωρίζει από το δικό σου. Αλήθεια λέω, δεν το θυμάσαι. Κι όταν σε είδα από μακριά έριξα σκόνη μέσα στα μάτια μου. Μα σαν καβάλισα τα λογό μου, εκείνο με έφερε μπροστά στην πόρτα σου. Τότε καρφίτσες μαλαματένιες μπήκαν στο αίμα μου και έγινε μαύρο. Κι άμα κοιμήθηκα, το κορμί μου αγκάθια γιώμισε και τριβόλια. Αν φταίει κάποιος δεν είμαι εγώ. Αν φταίει κάποιος είναι η γη και η ευωδιά που ξεχύνεται από τα στήθια και τις πλεξούδες. Αχ, τι τρελή, τι τρελή. Στο λέω να μοιραστώ, δεν θέλω μαζί σου ούτε κρεβάτι ούτε ψωμί. Κι όμως δεν είναι μια στιγμή που να μπορώ να ζω μακριά σου. Γιατί με διώχνεις σκεγωμένο. Μου λες να φύγω μα με σέρνεις σαν αχερόκλινο του αγέρα. Σκέψου, παράτησα έναν άντρα μόνο το σόι του στη μέση. Και έφυγα πριν τελειώσει ο γάμος με το στεφάνι στο κεφάλι. Όμως εσένα θα σκοτώσουν, εσένα. Και έρχονται, δεν θέλω, άσε με μόνη, φύγε, φύγε. Κανείς δεν είναι να σε σώσει. Πάμε. Πού με τραβάς? Εκεί που δεν μπορούν να έρθουν όσοι μας κυνηγάνε τώρα. Εκεί που θα μπορώ να σε κοιτάζω. Ακούς. Ναι, περπατάς. Φεύγα. Εγώ θα μείνω να πεθάνω με τα ποδάρια στο νερό και με τα αγκάθια στο κεφάλι. Και θα με κλαίνε τα φύλλα βρώμα μαζί και παρθένα. Πάψε, ανεβαίνουμε. Φεύγα. Σιγά, να μην μας καταλάβουν. Εσύ μπροστά. Πάμε, σου λέω. Και οι δυο μαζί. Όπως το θέλεις. Θα μας χωρίσουν όταν μονάχα θα έχω πεθάνει. Κι εγώ μαζί σου. Oh!
κλάψε. Δεν μπορώ. Στο χρυσαφένιο απάνω τον ανθό τους κουβαλάνε τώρα από το ποτάμι. Μελανιασμένος ο ένας, μελανιασμένος κι ο άλλος. Τάχα, ποιο αηδόνι σκοτεινό να φτερουγίζει τώρα και να κλαίει στο χρυσαφένιο απάνω τον ανθό. Πάψε, σου είπα. Κανείς δεν είναι εδώ. Κι όμως καρτέραγα το γιο μου να έρθει να μου μιλήσει. Αλλά ο γιος μου τώρα είναι μια αγκαλιά ξερά λουλούδια. Ο γιος μου είναι μια σκοτεινή φωνή πίσω από το βουνό. Θα πάψεις. Δεν θέλω μυρολόγια σε τούτο το σπίτι. Τα δάκρυα τα δικά σας βγαίνουν από τα μάτια μοναχά. Τίποτα άλλο. Μα τα δικά μου θα έρθουν όταν θα μείνω μοναχή. Θα ανέβουν από τις ρίζες των ποδιών εδώ απ' τα σωθικά μου βαθιά και θα είναι πιο καυτερά κι απ' το αίμα. Έλα στο σπίτι μου, μην κάθεσαι εδώ. Εδώ θέλω να μείνω. Εδώ. Τι έχω να φοβηθώ πια. Όλοι τους τώρα πεθάνανε. Τώρα θε να κοιμάμαι τα μεσάνυχτα. Θε να κοιμάμαι χωρίς να μου ταράζουν την καρδιά τα ντουφέκια και τα μαχαίρια. Άλλες μανάδες θα κρέμονται στα παράθυρα και θα τις μαστιγώνει βροχή, προσμένοντας το γυρισμό των παιδιών τους. Εγώ όχι. Εγώ θα κάμω με τον ήρό μου ένα μικρό παγωμένο περιστέρι από φίλντιση για να το στέλνω καθ' αυγή να φέρνει καμέλιες πάχνης πάνω από το κημητήρι. Μα όχι, όχι, δεν είναι κημητήρι, δεν είναι κημητήρι. Κρεβάτι γης. Κούνια που τους φυλάει και που τους νανουρίζει στον ουρανό. Βγάλε τα χέρια από τα μάτια σου. Θα έρθουν οι μέρες δύσκολες. Δεν θέλω να ειδώ κανένα. Η γη κι εγώ. Τα δάκρυά μου κι εγώ. Και τούτοι οι τέσσερι τύχοι. Λυπήσου τη ζωή σου. Έχεις δίκιο. Πρέπει να κάνω κουράγιο. Γιατί θα έρθουν οι γειτόνισσες και δεν θέλω να με ειδούν τόσο αδύνατη και έρμη. Τόσο έρμη. Μια γυναίκα που δεν έχει ούτε ένα γιο να του φιλήσει τα χείλια. Ποιος είναι? Δεν τη γνωρίζεις? Γι' αυτό ρωτάω ποιος είναι. Δεν θέλω να τη γνωρίσω για να μην τη σκαρφώσω τα δόντια μου στο λαιμό. Οχιά! Για το όνομα του Θεού! Άστην, ήρθα να με σκοτώσει και να με βάλουν μαζί τους. Άστην, θέλω να ξέρει μοναχά πως είμαι καθαρή, τίμια, τρελή είναι. Μα τώρα να με θάψουν αν κανείς άντρας καθρεφτίστηκε ποτέ μες στην ασπράδα των βυζιών. Πάψε, πάψε. Και τι με νοιάζει εμένα γι' αυτό? Γιατί έφυγα με τον άλλον. Ναι, έφυγα. Και εσύ το ίδιο θα έκανες. Κι εγώ ήμουνα γεμάτη πληγές. Κι από μέσα κι απόξω. Κι ο γιος σου ήταν μια σταλιά νερό. Κι εγώ από εκείνη τη σταλιά τα καρτέραγα όλα. Γη, χώμα, παιδιά, ευτυχία. Αλλά ο άλλος ήταν ένα ποτάμι σκοτεινό, γεμάτο κλαριά, που ερχόταν κοντά μου βουίζοντας και τραγουδώντας μουρμουριστά ανάμεσα στα καλάμια.
Έτρεχα να ανταμώσω το γιο σου που ήταν σαν παιδάκι από κρύο νερό, μα το άλλο το χέρι με πήρε σαν ένα κύμα της θάλασσας και δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Θα με έσαιρνε κοντά του παντοτινά, παντοτινά, ακόμα κι αν είχα γίνει γριά. Κι όλα του γιου σου τα παιδιά κρεμόνταν στα μαλλιά μου. Δε φταίει εκείνη, ούτε κι εγώ. Ποιος φταίει τότε, ψεύτρα, τεμπέλα, ξεδιάντροπη, που πέταξες ένα στεφάνι πορτοκαλιάς για να κερδίσεις μια άκρη κρεβατιού που ήταν ακόμα ζεστό από άλλη γυναίκα. Πάψε, πάψε, σκότωσέ με αν θέλεις. Είμαι τίμια, τίμια σαν ένα κορίτσι νεογέννητο. Και μπορώ να στο δείξω, άναψε φωτιά, θα βάλουμε τα χέρια μας. Εσύ για το γιο σου και εγώ για το κορμί μου. Να ειδείς θα τα βγάλεις πρώτη εσύ. Και τι με νοιάζει εμένα για την τιμή σου? Και τι με νοιάζει κι αν πεθάνεις? Και τι με νοιάζει εμένα? Τίποτα πια. Μα τίποτα. Άσε να κλάψω μαζί σου. Ευλογημένα να είναι τα στάχια που κρύβουν τα παιδιά μου στις ρίζες τους. Ευλογημένη να είναι η βροχή που πλένει των πεθαμένων τα πρόσωπα. Και ευλογημένος ο Θεός που μας ξαπλώνει παντοτινά τον ένα κοντά στον άλλο. Ήταν καμάρι της αυγής και καβαλάρης όμορφος. Ποιος τόλπιζε να γίνουνε τα μουσκλια τα νυχτιάτικα, στεφάνι στα μαλλιά του. Ηλιοτρόπη της μάνας σου και καθρέφτη της γης, να βάλουνε στα στήθια σου σταυρό της πικροδάφνης, να σου σκεπάσουν το κορμί με σάβανο μεταξωτό και το νερό το δροσερό απάνω στα άσπρα χέρια σου να γίνει μυρολόγιο. Αχ, Νάτη, τέσσερι λεβέντες τους κουβαλάνε σηκωτούς. Τέσσερα παλικάρια σέρνουν το χάρο στον αέρα. Γειτόνισσες. Τώρα τους φέρνουν. Έτσι ήταν πάντα. Με το σταυρό. Με το σταυρό. Γλυκά τα καρδιά σου. Γλυκό σου σταυρό σου. Γλυκό το όνομά σου, Χριστέ. Ο σταυρός να φυλάει και πεθαμένους και ζωντανούς. Γειτόνισσες, με ένα μαχαίρι, με ένα μικρό μικρό μαχαίρι, μια μέρα φορεσμένη και πικρή, καν δυο, καν τρεις θα ήταν η ώρα, δυο άντρες σκοτωθήκανε για αγάπη. Με ένα μικρό μικρό μαχαίρι, ούτε το χέρι δεν το πιάνει. Μα κείνο μπαίνει παγωμένο στην ξαφνιασμένη μας καρδιά και σταματάει εκεί που τρέμει, θολή και αξίγητη για πάντα η σκοτεινή μας ρίζα της κραυγής. Κι είναι, σας λέω, ένα μαχαίρι, ψάρι χωρίς ποτάμι, χωρίς λέπια, ούτε το χέρι δεν το πιάνει. Κι όμως, μια μέρα φορεσμένη, καν δυο, καν τρεις θα ήταν η ώρα, με τούτο το μικρό μαχαίρι δυο παλικάρια μείναν ξερά, με πανιασμένα τα χείλια τους. Ούτε το χέρι δεν το πιάνει. Μα εκείνο μπαίνει παγωμένο στην ξαφνιασμένη μας καρδιά και σταματάει εκεί που τρέμει. Θολή κι αξίγητη για πάντα η σκοτεινή μας ρίζα της κραυγής. Στο θέατρο της Τετάρτης σας παρουσιάσαμε απόψε τον Ματωμένο Γάμο του Φεδερίκο Γκαρθία Λόρκα. Έλαβαν μέρος οι καλλιτέχνε Βάσο Μεταξά Μάνα, Ελένη Χατζιαργύρη Νύφη, Τόνια Καράλη γυναίκα του Λεωνάρντο, Άννα Ραυτοπούλου Δούλα,
Αθηνά Μιχαηλίδου, Ζητιάνα, Ρίτα Μουσούρη, Πεθερά, Σπυριδούλα Γιαννάτου, Κορίτσι, Θάνος Κοτσόπουλος, Λεωνάρντο, Λικούργος Καλέργης, Πατέρας, Δημήτριος Μπάλας, Γαμπρός, Κώστας Μπάκας, Φεγγάρι, Παντελής Ζερβός, Ξυλοκόπος και Γιώργος Λαζάνης, Παλικάρι. Μετάφραση κειμένου Νίκου Γκάτσου. Ραδιοφωνική προσαρμογή Ιακώβου Καμπανέλη. Μουσική σύνθεσης και εκτέλεσης Μάνου Χατζηδάκη. Ραδιοσκηνοθεσία Καρόλου Κούν.